Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για να μείνω στον χρόνο, 5 σημεία. Το πρώτο, συνήθως αυτά τα θέματα τα συζητάμε κάτω από ένα τίτλο, ακόμα και εμείς, αλλά πολύ περισσότερο στον τύπο, εθνικά θέματα. Η γνώμη μου είναι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι πρέπει να εγκαταλείψουμε αυτόν τον όρο. Είναι παραπιστικός για την αριστερά. Η συζήτηση για αυτά τα θέματα μέσα στην αριστερά έχει παρελθόν. Στις απαρχές του οργανωμένου κομμουνιστικού κινήματος συζητιόντουσαν τα λεγόμενα εθνικά, εθνικοεπαναστατικά εκείνη την εποχή και αφορούσαν τις εξεγέρσεις συνήθως των λαών στην Ανατολή ή στην Αφρική των αποικιών για να σπάσουν τη σχέση με τον υπεριαλισμό και να αποκαταστήσουν το δικαίωμα συγκρότησης κράτους, δημοκρατίας, ανεξαρτησίας, λαϊκής κυριαρχίας και ούτω καθεξής. Στη συνέχεια υπήρξε πράγματι μια περίοδος που υπήρχαν συγκεκριμένα και σκληρά εθνικά θέματα, αλλά αφορούσαν ανθρώπους, εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Μειονότητες δηλαδή που στη διαδικασία της συγκρότησης των εθνικών κρατών εγκλωβιστήκαν μέσα σε άλλα εθνικά κράτη. Και αυτό ήταν βάσανο η αντιμετώπιση για την αριστερά, βάσανο μέσα στο οποίο αναπτυχθήκαν κάποιες αρχές. Η αρχή του αυτοπροσδιορισμού, τη υπεράσπιση των δικαιωμάτων των μειονοτήτων κ.ο.κ. Στο σύγχρονο κόσμο, με τον παραπλανητικό τίτλο Εθνικά θέματα, έχουμε φτάσει να συζητάμε θέματα κυριαρχίας. Προσέξτε, συντρόφισσες και σύντροφοι, πριν από 30 χρόνια η Θάτσερ, θεωρώντας ότι η σημερινή Βρετανία έχει κληρονομήσει την παλιά Μεγάλη Βρετανία, έστειλε την αρμάδα στα Φόκλαντ, μερικές χιλιάδες μίλια μακριά από την Βρετανία. Μοιάζει μακρινό, σήμερα το γαλλικό κράτος θεωρεί ότι έχει κυριαρχικό δικαίωμα να στέλνει στρατό στο Μάλι ή στην Κεντρική Αφρική και η αριστερά, αυτό γίνεται από κυβέρνηση ακόμα και σοσιαλιστών, και η αριστερά δεν έχει βρει τα κουράγια να πει όχι σε μια τέτοια ολοφάνερα αντιδραστική αντιμετώπιση των ζητημάτων κυριαρχίας. Και τα κυριαρχικά δικαιώματα, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν παίζονται μόνο από την απόσταση από το χώρο που ζει ο πληθυσμός του έθνους το οποίο συζητάει. Παίζεται και από το τι τύπου είναι αυτά τα θέματα και ποιον αφορούν. Υπάρχουν κυριαρχικά δικαιώματα που το μόνο που αφορούν είναι την κυρίαρχη τάξη. Και άρα αυτά πρέπει να τα ξεχωρίσουμε πολύ προσεκτικά και να μην φτάνουμε να θεωρούμε δικά μας καθήκοντα, καθήκοντα που αφορούν εμπόρους, εφοπλιστές, τραπεζίτες και βιομηχάνες. Δεύτερο σημείο, η κατάσταση στον κόσμο, όπως λέει και η αρχή σας. Μετά το 89 υπήρξε μια αυταπάτη ότι το τέλος του ψυχρού πολέμου θα δώσει τη θέση του σε ένα μονοπωλικό κόσμο. Απόλυτη κυριαρχία των Ηνωμένων Πολιτειών. Η ήττα των Αμερικανών στο Ιράκ, και επαναλαμβάνω η ήττα γιατί περί αυτού πρόκειται, έδειξε ότι δεν θα πάνε έτσι τα πράγματα. Και πράγματι είμαστε σε μια διαδικασία διαμόρφωσης ενός εξαιρετικά πολυπολικού κόσμου. Έχουμε δει από τότε μέχρι τώρα να εμφανίζονται άλλα κέντρα με πολύ μεγάλη ένταση, το παράδειγμα της Ουκρανίας που έφερε ο Ερίκος προηγούμενα ή το πώς έχει αποτύχει όλο το σχέδιο της διαμόρφωσης μιας νέας Μέσης Ανατολής από τους Αμερικάνους, είναι τα πιο γνωστά παραδείγματα. Αυτόν τον κόσμο, για να τον αντιμετωπίσουμε, χρειάζεται να κρατάμε τρεις σταθερές. Παρά την πολυπλοκότητα και την χαοτικότητα που έχει, εξακολουθεί να υπάρχει η υπεριαλιστική αλυσίδα. Οι σχέσεις μεταξύ των κρατών εθνών, που έχει ηγεσία, έχει σχετισμό δύναμης με αυτήν την ηγεσία, έχει πειθαρχία, αλλά έχοντας πει αυτό, πρέπει να κρατήσουμε και την έννοια των υποϋπεριαλισμών, δηλαδή το ότι υπάρχουν σε συγκεκριμένες περιοχές έθνη-κράτη, τα οποία κρατάνε τη σχέση πειθαρχίας με την υπεριαλιστική αλυσίδα, αλλά έχουν και την αυτονομία τους. Διεκδικούν πράγματα στην περιοχή, διεκδικούν να αναδειχθούν σε περιφερειακές δυνάμεις, σε τοπάρχες και άρα έχουμε τους ανταγωνισμούς. Η γνώμη μου είναι, και θα επανέλθω αργότερα, ότι ζούμε στο κέντρο ενός τέτοιου ανταγωνισμού. Τα λεγόμενα ελληνοτουρκικά θέματα, τα οποία πρέπει να βρούμε τρόπο να αντιμετωπίσουμε. Και τρίτη παρατήρηση σε αυτό το ίδιο σημείο, αυτό σημαίνει ότι η αριστερά δεν πρέπει να υποχωρήσει πόντο πίσω από την αντιπεριαλιστική τοποθέτηση. Στο DNA του ΣΥΡΙΖΑ είναι γραμμένο το αντιπολεμικό αντιπεριαλιστικό. Ο ρόλος που παίξαμε στις αντιπολεμικές κινητοποιήσεις μαζί με την εποχή του
παγκόσμιου κινήματος ενάντια στην καπιταλιστική παγκοσμιοποίηση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, επί χρόνια υπήρχε μια ανάλυση στην Ελλάδα ότι ο υπεριαλισμός στην περιοχή κρύβεται πίσω από την Τουρκία. Και άρα η ελληνική, η ελληνοκεντρική αντιμετώπιση του ελληνοτουρκικού ανταγωνισμού ήταν αντιπεριαλιστική. Αυτή τη στιγμή αυτή η ανάλυση έχει καταρρεύσει. Δεν με νοιάζει, και τότε λάθος ήταν, αλλά δεν με νοιάζει να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Αυτή τη στιγμή αυτή η ανάλυση έχει καταρρεύσει. Γιατί ελπίζω να μην υπάρχει κανένας μέσα σε αυτήν την αίθουσα που να θεωρεί ότι μπορούμε να κάνουμε αντιπεριαλιστική πολιτική μαζί με το Ισραήλ. Μαζί με τη δικτατορία στην Αίγυπτο. Τα δύο βασικά δηλαδή στηρίγματα του υπεριαλισμού στην περιοχή και με πρώτο ασφαλώς το κράτος Χασάντζη, το κράτος που έχει κάνει, όλοι γνωρίζουμε τι έχει κάνει στην Παλαιστίνη. Άρα τρίτο σημείο, τα ελληνοτουρκικά. Η παρούσα γενιά έχει μάθει να σκέφτεται ότι στα ελληνοτουρκικά η ελληνική πλευρά είναι σε διαρκή άμυνα και η τουρκική πλευρά είναι σε διαρκή επίθεση. Είναι αληθές. Για να δούμε λίγο πώς τα βλέπει η απέναντι πλευρά. Η απέναντι πλευρά λέει ότι στον τελευταίο 1,5 αιώνα η Τουρκία ιτήθηκε σε 4 μεγάλους πολέμους, 2 βαλκανικούς και 2 παγκόσμιους, από την Ελλάδα, η οποία συμμετείχε σε αυτούς τους πολέμους μαζί με τις μεγάλες δυνάμεις. Και στη διάρκεια αυτών των πολέμων η Ελλάδα είχε κέρδη και η Τουρκία είχε πολύ σημαντικές απώλειες. Και σε εδάφη και σε πληθυσμό. Αυτή είναι η εικόνα της άλλης πλευράς. Αυτό που γράφει τη σύγχρονη πολιτική αντιπαράθεση είναι ένας άλλος πόλεμος. Ο πόλεμος του 1974. Και εδώ συντρόφισσες και σύντροφοι προσοχή. Ο πόλεμος του 1974 άρχισε όταν το εδώ καθεστώς σε απελπιστική απομόνωση μετά την εξέγερση του Πολυτεχνείου, η Χούντα προσπάθησε να βρει τρόπο να σταθεί στα πόδια της και να ξεπεράσει την εσωτερική πολιτική κρίση. Στείνοντας ένα πραξικόπημα στην Κύπρο και εγκαθιστώντας μια κυβέρνηση η οποία στις προγραμματικές της δηλώσεις, επαναλαμβάνω στις προγραμματικές της δηλώσεις, δήλωσε ότι σε 1,5 μήνα θα πετάξει τους Τούρκους Κύπρου στη θάλασσα. Ήταν μια παραβίαση του συσχετισμού. Η Χούντα δεν μπόρεσε να απαντήσει στην τουρκική εισβολή. Η επιστράτευση κατέρευσε, έγινε οπερέτα, ακριβώς επειδή το καθεστώς εδώ ήταν απομονωμένο και υπήρξε μια σημαντική ήττα του ελληνικού κράτους. Η συνέχεια γράφεται επί 30 χρόνια στη διαμάχη ανάμεσα στις δύο πλευρές του Αιγαίου. Και εδώ, συντρόφισσες και σύντροφοι, υπάρχει μια επιλογή η οποία δεν γίνεται να την αποφύγουμε αν θέλουμε να μιλήσουμε πολιτικά. Όλοι αναφερόμαστε το διεθνές δίκαιο που στη συγκεκριμένη περιοχή σημαίνει Λοζάνη, συνθήκη της Λοζάνης. Η συνθήκη της Λοζάνης λέει συγκεκριμένα πράγματα. Είναι δυνατόν να επιχειρήσουμε να ξεπεράσουμε αυτά τα πράγματα στην κατεύθυνση μετατροπής του Αιγαίου σε κλειστή ελληνική λίμνη. Ή θα πρέπει η αριστερά να επιβάλλει μια απάντηση του Αιγαίου θάλασσα ειρήνης. Αυτό είναι επιλογή. Και για να δούμε με ποιους τρόπους θα κριθεί αυτή η επιλογή, πρέπει να εξετάσουμε λίγο την εικόνα που έχουμε για την Τουρκία, για τη σύγχρονη Τουρκία, για την Τουρκία τώρα. Υπάρχει μια χυδαία ανάλυση στον τύπο, η οποία παρουσιάζει μια καλπάζουσα επιθετική υπερδύναμη απέναντί μας. Η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Όχι, όχι. Όχι, περίμενε. Η Τουρκία έπαιξε μετά το 89 ένα διπλωματικό και πολιτικό χαρτί, το οποίο δεν της βγήκε, κατέρευσε, το χαρτί του παντουρκισμού, το οποίο κατέρευσε υποτιμώντας τη Ρωσία, υποτιμώντας το Ιράν. Αυτή η συζήτηση έχει τελειώσει. Δεν μπορεί το τουρκικό κράτος να γίνει ηγέτης μιας τεράστιας περιοχής που φτάνει στα σύνορα της Κίνας. Και αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει 2 διπλωματικούς και πολιτικούς εφιάλτες για το τουρκικό κράτος. Ο ένας είναι η συγκρότηση κράτους Κουρδιστάν και ο δεύτερος είναι
ένας αραβικός εθνικισμός, το ISIS, ακούω διάφορα ότι πιθανότατα χρηματοδοτείται από τον Ερντογάν. Είναι σαν να λέμε σύντροφοι ότι ο Σαμαράς θα χρηματοδοτούσε ένα πανσλαβικό εθνικιστικό κίνημα στα Βαλκάνια. Οι Κούρδοι το λένε. Οι Κούρδοι το λένε. Οι Κούρδοι στη Συρία που βομβαρδίζονται στον ISIS. Γιώργο, σας παρακαλώ μην μετάγεστε. Δεν είναι ακριβές, αλλά δεν πειράζει. Θα δοθεί χρόνος για τοποθετήσεις μετά. Σύντροφοι, ένας αραβικός εθνικισμός που μιλάει για τη συγκρότηση Χαλιφάτου δεν αμφισβητεί μόνο τη σημερινή Τουρκία. Αμφισβητεί το 1400. Οι Άραβες ηττηθήκαν από την Τουρκία τότε. Από τους Τούρκους, τα τουρκικά φύλλα. Είναι πολύ χοντρές εξελίξεις αυτές και μέσα σε αυτές έχουμε να τοποθετηθούμε. Σημείο τέταρτο λοιπόν, το συγκεκριμένο σημείο της τοποθέτησης. Το οποίο είναι προφανές ότι έχει ως κέντρο της ΑΟΣ. Η ΑΟΣ είναι μια σχετικά τελευταία έννοια στη διεθνή πολιτική και στο διεθνές δίκαιο, που επεκτείνει την κυριαρχία στη θάλασσα στα 200 μίλια. Προφανώς, με τον όρο ότι δεν συναντιέται με τα 200 μίλια της απέναντις όχθης. Και εδώ υπάρχει πάλι ένα ζήτημα αναφοράς στο διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο λέει το εξής, ότι η μονομερής ανακήρυξη της ΑΟΣ από μία χώρα δεν συγκροτεί de facto δικαιώματα κυριαρχίας. Συγκροτεί πρόθεση κυριαρχίας. Και η κυριαρχία συγκροτείται με δύο τρόπους. Είτε με τη συμφωνία όλων των γύρω χωρών, είτε με διεθνές δικαστήριο. Εάν υπάρχει διαφωνία. Και αυτή τη στιγμή φτάνουμε σε ένα σημείο, επειδή αυτά δεν είναι καθόλου εύκολες δικαστικές λύσεις, να πω ότι παρά την αναφορά του το διεθνές δίκαιο δίνει εύκολες λύσεις και τέτοια, κανένας δεν τολμάει να προσφύγει στη Χάγη. Και δεν τολμάει να προσφύγει στη Χάγη διότι τα αποτελέσματα θα έχουν πολύ αισθητή απόσταση από αυτά που ο καθένας θεωρεί ως δεδομένα. Υπάρχει μία κίνηση στην περιοχή και η κίνηση είναι τη συγκρότηση ενός άξονα μεταξύ του Ισραήλ, της Αιγύπτου, της Κύπρου και της Ελλάδας, που χωρίς καμία από αυτές τις χώρες, με εξαίρεση το Ισραήλ, να μην έχει αναγνωρίσει τις συγκεκριμένες ΑΟΣ. Εδώ υπάρχει μια λεπτομέρεια, σύντροφοι, που την περνάμε εύκολα. Η Ελλάδα, το ελληνικό κράτος, το επίσημο ελληνικό κράτος, έχει αναγνωρίσει αυτούς τους χάρτες που κυκλοφορούν. Η απάντηση είναι όχι. Διότι αν τους αναγνωρίσει εκεί, δημιουργεί κριτήρια τα οποία αλλού, δηλαδή στο Αιγαίο, μπορεί να λειτουργήσουν ανάποδα. Και ο τρόπος που πάει να λυθεί το πράγμα είναι από τη μία η συγκρότηση ενός διπλωματικού και στρατιωτικού άξονα και από την άλλη η ανάθεση της εκμετάλλευσης των συγκεκριμένων ΑΟΣ σε ένα κονσόρτσιουμ με ηγεσία. Η ηγεσία είναι η Noble Energy. Είναι μια εταιρεία η οποία μέχρι τον πόλεμο στο Ιράκ ήταν παγκοσμίως άγνωστη. Εταιρεία πολύ στενά συνδεδεμένη με την οικογένεια Bush. Επικεφαλής ήταν ο Dick Cheney. Μετά από τον πόλεμο στο Ιράκ αυτή η εταιρεία έχει γίνει γίγαντας και η οποία ενός συντονιστής έχει μοιράσει τα υπόπεδα στις 7 μεγάλες αδελφές των πετρελαίων. Πώς μπαίνουμε λοιπόν και τώρα. Δεν ιτήθηκε η απέναντι. Δημήτρη, σε παρακαλώ τώρα. Πρώτη φορά συμβαίνει αυτό σε εκδηλώσεις του ΣΥΡΙΖΑ να πετάγονται από κάτω σύντροφοι. Τόσο σε πια. Σύντροφοι λοιπόν. Όχι, παρακαλώ γιατί είναι τρίτη φορά. Πέμπτο και τελευταίο. Και αυτό, sorry λίγο. Και αυτό ισχύει και για το στυλ της συζήτησης που θα ακολουθήσει. Μιλάμε με ένα συντροφικό τρόπο και αυτό θα εξακολουθήσει να υπάρχει. Πέμπτο και τελευταίο σημείο λοιπόν, πώς πρέπει να σταθούμε μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Η γνώμη μου είναι ότι η αριστερά στην Ελλάδα έχει υποχρέωση να στηρίξει τρία βασικά σημεία. Πρώτον, δεν θα επιτρέψουμε να μας πάνε σε πόλεμο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, εγώ έχω την τάση να διαβάζω τον αντίπαλο και διαβάζω πάρα πολύ προσεκτικά τις αναλύσεις του Φαΐλου Κρανιδιώτη στο site Antinews. Το παλιό δίκτυο 21
προτείνει ανοιχτά στο Σαμαρά ως μοναδική μέθοδο για να εμποδίσει την άνοδο του ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, την πρόκληση θερμού πολεμικού επεισοδίου γύρω από την Κύπρο. Θα τους κόψουμε τα πόδια σε αυτή την προοπτική. Γιατί τέτοια επεισόδια δεν είναι ελεγχόμενα στην πρόσφαση. Και μπορεί να οδηγήσουν σε άλλες γενικότερες τραγωδίες. Δεύτερο πράγμα. Τι παρέμβαση πρέπει να έχει η αριστερά απέναντι στην Τουρκία? Είναι δυνατόν απέναντι σε αυτό το κορυφαίο θέμα να μην υπάρχει διαφορά? Να πούμε η συνέχεια του κράτους. Συντρόφισσες και σύντροφοι, μετά το 22, με εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς, με εκατομμύρια πρόσφυγες, ο Βενιζέλος και ο Ατατούρκ συνάψανε σύμφωνο ειρήνης και μη επίθεσης. Γιατί και οι δύο ήταν χρεωμένοι μέχρι το λαιμό και χρειαζόταν να μεταφέρουν πόρους στην ανάπτυξη του καπιταλισμού στις δύο χώρες. Αυτό που έκανε ο Βενιζέλος και ο Ατατούρκ βάζει κάποια κατεύθυνση και κάποια καθήκοντα στην αριστερά. Και αυτό είναι το τελευταίο μου σημείο. Είμαστε σε μια απίστευτη κρίση. Λέμε ότι δεν υπάρχουν πόροι για τις συντάξεις, τις δουλειές, τα σχολεία και τα νοσοκομεία και επιτρέπουμε κάποια προγράμματα εξοπλισμών τα οποία είναι απολύτως ανεξέλεκτα και λογοδοτούν σε άλλες ανάγκες. Για παράδειγμα, τα υποβρύχια που αποκτήσαμε πρόσφατα έχουν ένα χαρακτηριστικό. Είναι τελευταίας τεχνολογίας, λέει, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Μπορούν να είναι σε κατάδυση επί 15 μέρες. Υπάρχει απόσταση στο Αιγαίο που να χρειάζεται 15 μέρες για τη διανύση. Αγοράζουμε επιθετικά όπλα δεμένα με τους υπολογισμούς του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων. Κυβέρνηση της αριστεράς θα σημάνει τέρμα σε αυτή την τρέλα. Τέρμα σε αυτή την απόλυτη δαπάνη πολυτελείας. Και άρα με αυτά τα τρία σημεία νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε ένα συγκεκριμένο κέντρο παρέμβασης της συγκυρίας.